Tech Freaks μου, γεια σας και είμαι σήμερα μαζί σας με πραγματικά μεγάλη ανυπομονησία για να σας δείξω μία από τις καλύτερες συσκευές που έχει έρθει στα χέρια μου, το Xiaomi 15 Ultra. Είναι η κορυφαία συσκευή της Xiaomi για το 2025 και πραγματικά είναι μία εξαιρετική συσκευή, ένα εξαιρετικό κάμερο κινητό, όπως είχαμε δει και με το Xiaomi 14 Ultra. Αυτή εδώ είναι η συνέχεια του και τολμώ να πω ότι είναι ακόμα καλύτερο και προσφέρει ακόμα περισσότερα πράγματα. Αλλά όλα αυτά θα τα δούμε παρέα κατά τη διάρκεια του review, όπου θα σας πω πραγματικά τις εντυπώσεις μου από αυτήν την κορυφαία συσκευή της Xiaomi για το 2025. Όταν η Xiaomi παρουσίασε το Xiaomi 14 Ultra πέρυσι, με εντυπωσίασε το τηλέφωνο με μια πλήρως λειτουργική εγκατάσταση τετραπλής κάμερας στο πίσω μέρος, το οποίο απέδιδε εξαιρετικά σε φωτογραφίες, ακόμη και στις πιο δύσκολες συνθήκες φωτισμού. Φέτος λοιπόν η πρόσφατη ναυαρχίδα, το Xiaomi 15 Ultra, μεταφέρει αυτή την κληρονομιά του 14 Ultra ένα βήμα παραπάνω, με αναβαθμισμένη κάμερα 200 MP, διατηρώντας παράλληλα τον αισθητήρα τύπου 1 ίντσας για την κύρια κάμερα. Με το πιο πρόσφατο και καλύτερο Snapdragon 8 Elite της Qualcomm είναι μια τεράστια δύναμη, καλύπτοντας όχι μόνο τις ανάγκες φωτογραφίας, αλλά και τα παιχνίδια και φυσικά εννοείται την πλοήγηση στο ίντερνετ και οποιαδήποτε άλλη καθημερινή εργασία θέλει να κάνει οποιοσδήποτε χρήστης. Βέβαια, με μια τιμή που αγγίζει τα 1.500 ευρώ περίπου, αυτά τα χαρακτηριστικά μπορούν να στέψουν το Xiaomi 15 Ultra, το απόλυτο Ultra Smartphone επίπεδου ναυαρχίδας για το 2025. Εγώ λοιπόν το είχα στα χέρια μου για να σας πω όπως πάντα την ειλικρινή μου άποψη και μετά να αποφασίσετε μόνοι σας αν όντως αξίζει το Xiaomi 15 Ultra τα χρήματά σας. Ξεκινώντας λοιπόν να σας πω ότι αυτή εδώ είναι η συσκευασία του Xiaomi 15 Ultra και να περάσουμε γρήγορα να κάνουμε ένα unboxing της συσκευής και να δούμε τι υπάρχει στο εσωτερικό. Εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι υπάρχει το κλασικό χάρτινο μποξάκι, το οποίο μας δίνει ένα καλώδιο φόρτισης και μια διάφανη θήκη από καουτσούκ. Όχι κάτι τρομερό, νομίζω ότι όποιος πάρει το 15 Ultra πραγματικά θα πάρει και μία-δύο καλύτερες θήκες από αυτήν. Και εδώ φυσικά είναι η συσκευή μας, την οποία θα τη δούμε αναλυτικά σε λίγο. Να σας πω πάλι για ακόμα μία φορά ότι δεν υπάρχει φορτιστής μέσα στη συσκευασία, οπότε αν δεν έχετε φορτιστή τη Xiaomi, καλό θα ήταν να αγοράσετε έναν. Και αφού τελειώσαμε με τα διαδικαστικά, ας περάσουμε λίγο να δούμε τη συσκευή μας. Αυτό εδώ λοιπόν είναι το Xiaomi 15 Ultra σε όλο του το μεγαλείο, πραγματικά μία υπέροχη συσκευή. Και να περάσουμε στο πίσω μέρος της συσκευής μας, στο οποίο ξεχωρίζει ο τεράστιος δακτύλιος που φιλοξενεί 4 κάμερες, το λογότυπο της Leica επάνω. Στην επάνω αριστερή γωνία, έτσι όπως το βλέπω εγώ, βλέπουμε ένα ελαφρύ Ultra να υπάρχει εδώ και η επωνυμία της Xiaomi στο κάτω μέρος. Αυτό που κάνει εντύπωση φυσικά είναι ο τεράστιος δακτύλιος ο οποίος φιλοξενεί τις κάμερες και είναι λογικό να είναι αρκετά μεγάλος. Βέβαια για κάποιους ίσως να είναι κάπως ενοχλητικό, αλλά νομίζω ότι για να έχεις αυτές τις κάμερες δεν μπορείς να έχεις μικρότερο πλαίσιο καμερών. Το οποίο βέβαια φυσικά και προεξέχει αρκετά από το σώμα της συσκευής, όπως είδαμε και στο Xiaomi 14 Ultra πέρυσι. Έτσι και φέτος λοιπόν έχουμε αρκετά έξω το περίβλημα των καμερών από το σώμα της συσκευής μας, οπότε αναγκαστικά θα χρειαστούμε και μία θήκη. Εδώ να σας πω βέβαια ότι υπάρχει και μία θήκη, τι λέει η Xiaomi, ένα photography kit, το οποίο κάνει την συσκευή μας να μοιάζει περισσότερο με κάμερα φωτογραφικής μηχανής παρά με κινητό, το οποίο βέβαια για επίδοξους φωτογράφους είναι κάτι πάρα πολύ ωραίο να το έχουν και να το χρησιμοποιούν. Βέβαια αυτό πωλείται ξεχωριστά, δεν θα το βρείτε μέσα στη συσκευασία. Στη συγκεκριμένη παραλλαγή που έχω εγώ στα χέρια μου, το πίσω μέρος είναι από vegan δέρμα και αυτό εδώ έτσι ο γκρι χρωματισμός είναι διαφορετικός. Εγώ δεν έχω καταλάβει αν είναι πλαστικό ή γυαλί που μοιάζει με πλαστικό. Εγώ θεωρώ ότι μου κάνει πιο κοντά σε πλαστικό, αλλά μπορεί να κάνω και λάθος. Αυτό δεν το έχω εξακριβώσει ακόμα. Έχω παρακολουθήσει διάφορες απόψεις και διείστανται σε αυτό το τομέα. Εγώ πιο κοντά σε πλαστικό μου κάνει, αλλά δεν με πειράζει καθόλου. Το vegan δέρμα έχει μια πραγματικά υπέροχη υφή και θυμίζει έτσι λίγο το δέρμα που βλέπαμε σε παλιές κάμερες. Αυτό έτσι μου κάνει ιδιαίτερη εντύπωση. Γενικότερα όλο το στυλ, αν το κρατήσω και έτσι, μοιάζει πάρα πολύ με φωτογραφικής μηχανής και είναι και αυτό στο οποίο επενδύει η Xiaomi
για το 15 Ultra. Επίσης υπάρχει μια ελαφριά καμπύλη στις 4 πλευρές της συσκευής μας, πολύ ελαφριά, σχεδόν ανεπαίσθητη, αλλά βοηθάει αρκετά στο κράτημα με το ένα χέρι, γιατί η συγκεκριμένη συσκευή έχει και ένα αρκετό βάρος, στα 226 γραμμάρια, οπότε είναι πολύ χρήσιμο στο να μπορούμε να την κρατήσουμε με το ένα χέρι. Όλη αυτή η καμπυλότητα έτσι βοηθάει αρκετά και έρχεται και δένει αρμονικά με το μεταλλικό πλαίσιο το οποίο υπάρχει στη συσκευή. Και να δούμε λίγο ότι επάνω δεν υπάρχει κάτι, εκτός από ένα ηχείο το οποίο είναι ανάμεσα στο πλαίσιο και στην οθόνη μας. Στην αριστερή πλευρά της συσκευής βλέπουμε ότι υπάρχει το δίπλο κουμπί της αυξομοίωσης της έντασης του ήχου και το κουμπί του Power, το οποίο πλέον χρησιμοποιείται περισσότερο σαν κουμπί AI παρά σαν κουμπί του Power για τους περισσότερους χρήστες. Στην αντίθετη πλευρά βλέπουμε ότι δεν υπάρχει τίποτα, ενώ στο κάτω μέρος βλέπουμε ότι υπάρχει το tray της διπλής κάρτας SIM. Εδώ να σας πω ότι η συσκευή υποστηρίζει και η SIM, ένα μικρόφωνο, USB Type-C, θύρα φόρτισης και μία γρίλια για να έχουμε και στέρεο ήχο στη συσκευή μας, όπως ήταν και αναμενόμενο. Αυτά λοιπόν για το εξωτερικό μέρος της συσκευής μας. Εδώ να σας πω ότι έρχεται με προστασία IP68 από σκόνη και νερό. Βέβαια, σε αρκετές άλλες συσκευές και ακόμα και σε συσκευές της mid-range κατηγορίας έχουμε δει πλέον ότι υπάρχει πιστοποίηση και IP69. Εδώ δεν υπάρχει, βέβαια δεν είναι κάτι το οποίο θα με έκανε να αισθανθώ άβολα για να αγοράσω τη συγκεκριμένη συσκευή, αλλά πρέπει να σας το αναφέρω και αυτό. Επίσης, η συσκευή διαθέτει NFC, όπως βλέπουμε και εδώ πέρα γιατί πολλοί δεν με πιστεύετε, και θύρα υπερήθρων, για να μπορείτε να χειρίζεστε τις συσκευές σας από μακριά. Η οθόνη του Xiaomi 15 Ultra εμφανίζεται αμετάβλητη σε σύγκριση με την προηγούμενη γενιά, το Xiaomi 14 Ultra. Το Xiaomi 15 Ultra διαθέτει οθόνη QHD OLED 6,73 inch με ανάλυση 2300x1440 pixels. Υποστηρίζει προσαρμοστικό ρυθμό ανανέωσης μεταξύ 1 και 120 Hz, που αυτό σημαίνει ότι μπορεί να αλλάξει ο ρυθμός ανανέωσης ανάλογα με το περιεχόμενο που προβάλλεται στην οθόνη σας, ώστε να εξοικονομήσει η μπαταρία όταν βλέπετε στατικό περιεχόμενο ή να έχετε καλύτερη απόδοση στην οθόνη σας όταν παίζετε κάποιο παιχνίδι ή βλέπετε κάποιο βίντεο, και μπορεί να εμφανίσει έως και 68 δισεκατομμύρια χρώματα. Το HDR10 Plus και το Dolby Vision είναι και τα δύο στο μενού της συσκευής μας, το οποίο είναι κάτι εξαιρετικά θετικό. Η οθόνη καμπυλώνει απαλά και προς τις 4 κατευθύνσεις, όπως και στα προηγούμενα μοντέλα. Δεν είναι μια δραματική καμπυλότητα, αλλά είναι εκεί ώστε να έχετε μια ωραία premium αίσθηση της καμπύλης οθόνης, όπως θα έπρεπε σε μια τέτοια συσκευή. Η μέγιστη φωτεινότητα της συσκευής μπορεί να φτάσει στα 3200 nits, αν και εδώ μιλάμε για τη μέγιστη τοπική φωτεινότητα. Η μέγιστη φωτεινότητα που μέτρησα εγώ στη δοκιμή μου ήταν στα 1450 nits, η οποία είναι υπεραρκετή για χρήση σε εξωτερικούς χώρους και κάτω από έντονο ηλιακό φως. Η οθόνη της συσκευής διαθέτει επίσης το Xiaomi Shield Glass 2 τελευταίας γενιάς με ένα πρόσθετο στρώμα για να εξασφαλίσει επιπλέον προστασία από μικρά χτυπήματα και γρατζουνιές. Επίσης, τα πολύ μικρά πλαίσια του Xiaomi 15 Ultra μας δίνουν ακόμα περισσότερο χώρο για να μπορέσουμε να προβάλλουμε το περιεχόμενό μας στην οθόνη μας. Μια νέα εξέλιξη φέτος είναι η μετάβαση από έναν οπτικό σε έναν υπερηχητικό σαρωτή δακτυλικών αποτυπωμάτων. Είναι πάντα ευχάριστη μια τέτοια αλλαγή λόγω της βελτιωμένης χρηστικότητας αυτής της τεχνολογίας με βρώμικα χέρια και φυσικά της έλλειψης ενοχλητικού φωτός κατά τη διάρκεια της λειτουργίας της. Στις δοκιμές που έκανα, το Xiaomi 15 Ultra ξεκλειδώνει γρήγορα και χωρίς καθόλου καθυστέρηση, όπως βλέπουμε και εδώ. Ενώ επίσης μπορεί να ξεκλειδώσει ακόμα και όταν υπάρχει υγρασία στα δάχτυλά μας. Κάτι άλλο που μου άρεσε ιδιαίτερα είναι ότι ο σαρωτής δακτυλικών αποτυπωμάτων βρίσκεται σε πάρα πολύ σωστό σημείο και δεδομένης της αύξησης του βάρους που υπάρχει στην επάνω πλευρά λόγω του τεράστιου πλαισίου των καμερών, όπως είπαμε, θα ήταν πραγματικά πάρα πολύ δύσκολο να πατήσουμε έναν σαρωτή ο οποίος θα βρισκόταν αρκετά χαμηλά χωρίς να χάσουμε την ισορροπία του κινητού στο χέρι μας. Αυτό λοιπόν εγώ το βρίσκω αρκετά θετικό και πάρα πολύ έξυπνο από τη Xiaomi. Ο αισθητήρας βρίσκεται σε πολύ σωστό σημείο και μπορείτε να το χρησιμοποιείτε πολύ άμεσα. Στο εσωτερικό της συσκευής υπάρχει ο κορυφαίος επεξεργαστής για το 2025, ο Snapdragon 8 Elite, ο οποίος συνοδεύεται
με 16 GB μνήμης RAM και υπάρχουν δύο παραλλαγές εσωτερικής αποθήκευσης, είτε 512 GB αποθηκευτικού χώρου, αυτή η παραλλαγή κοστίζει περίπου 1.500 ευρώ, και 1 TB εσωτερικής αποθήκευσης, το οποίο κοστίζει 1.700 ευρώ. Επίσης η συσκευή έρχεται με Android 15 και το HyperOS 2 απευθείας από το κουτί και φυσικά ενώ είναι ένα καμεροκίνητο, μιλάμε για μία από τις πιο γρήγορες συσκευές στην κατηγορία της, αν και είναι ένα κινητό που εστιάζει κυρίως στην κάμερα. Με το Snapdragon 8 Elite έχουμε πραγματικά εξαιρετικές επιδόσεις τόσο σε καθημερινή χρήση, που αυτό ήταν κάτι αναμενόμενο, όσο και στον τομέα του gaming, στο οποίο γίνεται μια εξαιρετική δουλειά. Και επίσης να σας πω ότι ακόμα και μετά από αρκετή ώρα gaming, η θερμοκρασία της συσκευής βρίσκεται σε πολύ φυσιολογικά επίπεδα. Επίσης το Xiaomi 15 Ultra φέρνει αρκετές νέες δυνατότητες AI, τόσο στον τομέα της φωτογραφίας, όσο και σε εφαρμογές παραγωγικότητας που μπορεί να χρησιμοποιείτε στην καθημερινότητά σας. Βέβαια όλα αυτά μπορεί να μην λειτουργούν σε πάντα τέλεια επίπεδα, αλλά πραγματικά το AI της συσκευής είναι σε ένα αρκετά καλό επίπεδο, παίρνει βελτιώσεις και σίγουρα στην πορεία θα δούμε ακόμα καλύτερα πράγματα. Πάντως η συσκευή στον τομέα του AI υποστηρίζει ελληνικά και βέβαια μπορεί να κάνει αρκετές λειτουργίες AI στα ελληνικά, όπως είναι η μετάφραση της οθόνης ή ακόμα και λειτουργίες transcript. Και τώρα ας περάσουμε στο καλύτερο κομμάτι της συσκευής, που είναι η κάμερά της. Μάλλον οι κάμερες της, για να το πω πιο σωστά. Το Xiaomi 15 Ultra λοιπόν έρχεται με 4 κάμερες στο πίσω μέρος, όπως σας είπα, και πάμε να τις δούμε μία-μία. Η κύρια κάμερα 50 MP με αισθητήρα Sony LYT900 με laser autofocus και φυσικά με οπτική σταθεροποίηση εικόνας. Κατά τη γνώμη μου το Xiaomi 15 Ultra τραβάει υπέροχες φωτογραφίες με την κύρια κάμερα σε φως ημέρας. Το δυναμικό εύρος είναι εξαιρετικό, η αυτόματη ισορροπία λευκού είναι αξιόπιστη και τα χρώματά του είναι ζωντανά χωρίς να γίνονται υπερβολές. Η λεπτομέρεια στις φωτογραφίες είναι εξαιρετική, αποδίδεται φυσικά και δεν υπάρχει θόρυβος που να χαλάει τις σκιές ή γενικότερα θα πάρουμε εξαιρετικές φωτογραφίες από την κύρια κάμερα του Xiaomi 15 Ultra τόσο σε φως ημέρας όσο και σε βραδινές λήψεις. Σχεδόν σε όλα τα σενάρια οι φωτογραφίες θα είναι πραγματικά εξαιρετικές. Μιλάμε για μια συσκευή που εστιάζει στην φωτογραφία και εδώ η Xiaomi έχει κάνει το καλύτερο δυνατόν για να πάρετε τα πιο εντυπωσιακά αποτελέσματα στον τομέα της φωτογραφίας. Και όταν λέω πιο εντυπωσιακά εννοώ χωρίς να γίνονται υπερβολές στο χρωματικό τόνο ή στην όξυνση της φωτογραφίας. Έχουμε πάρα πολύ σωστά αποτελέσματα φωτογραφικά. Ο επόμενος φακός είναι ένας τηλεφακός 3x50 MP Sony IMX858 και αυτός με οπτική σταθεροποίηση. Είναι ο μικρότερος από τους δύο τηλεφακούς, αλλά προσφέρει και αυτός εξαιρετικές λήψεις. Οι εικόνες έχουν εξαιρετική λεπτομέρεια και χωρίς θόρυβο στις περισσότερες περιπτώσεις. Τα χρώματα και το δυναμικό εύρος είναι επίσης σε πάρα πολύ καλό σημείο, ενώ η δυνατότητα κοντινής εστίασης είναι ένα άλλο τεράστιο πλεονέκτημα αυτής της κάμερας. Ακόμα και σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού θα σας κάνει χαρούμενους. Οι φωτογραφίες του τηλεφακού 3x έχουν πολύ καλή ευκρίνεια και λεπτομέρεια στις περισσότερες σκηνές. Το δυναμικό εύρος είναι πολύ καλό και τα χρώματα είναι σε σωστό σημείο στις περισσότερες περιπτώσεις. Και να περάσουμε τώρα στο μεγάλο ατού του Xiaomi 15 Ultra, ο οποίος είναι ένας τηλεφακός 4,3x 200 MP με αισθητήρα Samsung ISOCELL HP9 και αυτός φυσικά έρχεται με οπτική σταθεροποίηση εικόνας. Ο νέος τηλεφακός λοιπόν 4,3x zoom είναι υπέροχος όπως θα ήταν αναμενόμενο, αποτυπώνει εξαιρετική λεπτομέρεια και δεν εμφανίζει καθόλου θόρυβο στις φωτογραφίες σε φως ημέρας. Τα χρώματα δείχνουν επίσης υπέροχα και δεν έχω παράπονα ούτε για το δυναμικό εύρος. Σε γενικές γραμμές είχα μια πάρα πολύ καλή εμπειρία φωτογραφίας από τα αποτελέσματα που έβγαλα από τον τηλεφακό της συσκευής. Ακόμα και στο 8,6x zoom, δηλαδή 2 φορές το οπτικό zoom, είδα εξαιρετικά αποτελέσματα από την κάμερα τηλεφακού σε φως ημέρας, διατηρώντας τη λεπτομέρεια στις φωτογραφίες και τα χρώματα σε σωστό σημείο. Σε βραδινές λήψεις έφερε τα θέματα που φωτογράφησε πιο κοντά και το έκανε με πάρα πολύ ωραία λεπτομέρεια. Τα χρώματα είναι υπέροχα και το δυναμικό εύρος είναι επίσης αρκετά μεγάλο, ακόμα και στη νυχτερινή λήψη. Στις περισσότερες φωτογραφίες δεν υπήρχε θόρυβος,
ακόμα και στα σκοτεινά σημεία, κάνοντας τις φωτογραφίες να μοιάζουν πάρα πολύ φυσικές. Στο 8,6 zoom σε βραδινές λήψεις από την άλλη πλευρά, οι φωτογραφίες είναι πιο απαλές και ο θόρυβος είναι εμφανής σε σκοτεινά σημεία, αλλά αυτό είναι κάτι που είναι απόλυτα αναμενόμενο σε βραδινή λήψη και φυσικά στο 8,6 zoom, έτσι. Και πάλι στις περισσότερες περιπτώσεις τα αποτελέσματα ήταν αξιόλογα. Η τέταρτη και τελευταία κάμερα είναι μια κάμερα ultra wide, 50 MP με αισθητήρα Samsung ISOCELL JN5. Εδώ φυσικά δεν υπάρχει οπτική σταθεροποίηση εικόνας και φυσικά η υπερευρυγόνια κάμερα του 15 Ultra απέδωσε καλή ποιότητα εικόνας συνολικά. Η παραμόρφωση σε υπερευρυγόνιες λήψεις ήταν αρκετά ελεγχόμενη, η έκθεση ήταν κυρίως ακριβής και τα χρώματα ήταν ωραία και σωστά στις περισσότερες περιπτώσεις. Ίσως σε κάποια σενάρια να ήταν λίγο πιο μουντά από το αναμενόμενο, αλλά σε γενικές γραμμές ήταν ικανοποιητικά. Τα επίπεδα λεπτομέρειας μπορεί να είναι λίγο χαμηλά σε ορισμένες συνθήκες. Η λεπτομέρεια χάθηκε ειδικά σε σκηνές χαμηλού φωτισμού και παρατήρησα κάποιο θόρυβο εικόνας στα σκοτεινά σημεία σε λήψεις σε εσωτερικούς χώρους και σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού. Αλλά όλα αυτά είναι απόλυτα αναμενόμενα, δεν ήταν κάτι που με ξάφνιασε και φυσικά στις περισσότερες συσκευές, ακόμα και στις συσκευές επίπεδου ναυαρχίδας, βλέπουμε αυτά τα θέματα στις υπερευρυγόνιες κάμερες και πολλές φορές είναι και πολύ πιο ενοχλητικά από αυτά που αντιμετώπισα με το Xiaomi 15 Ultra. Τώρα, στον τομέα του βίντεο, το Xiaomi 15 Ultra μπορεί να καταγράψει βίντεο έως 8K στα 30 fps με όλες τις πίσω κάμερές του. Το 4K στα 120 fps είναι διαθέσιμο στην κύρια κάμερα και στον τηλεφακό 4,3x. Ενώ ο υπερευρυγόνιος και ο τηλεφακός 3x διαθέτουν 4K στα 60 fps όπως και η κάμερα selfie. Η ποιότητα του βίντεο από το Xiaomi 15 Ultra είναι γενικά πολύ καλή. Κατά τη διάρκεια της ημέρας όλες οι κάμερες καταγράφουν πλάνα χωρίς θόρυβο με πολύ καλή λεπτομέρεια, αλλά εξακολουθεί να λείπει έτσι ένα πλεονέκτημα έναντι των υπόλοιπων κινητών αυτής της κατηγορίας, το οποίο θα ήταν πάρα πολύ χρήσιμο έτσι ώστε να υπερέχει και εδώ η συγκεκριμένη συσκευή. Στο σκοτάδι το Xiaomi 15 Ultra τα πάει πάρα πολύ καλά στον τομέα του βίντεο, αλλά για ακόμη μια φορά και εδώ δεν καταφέρει να ξεφύγει από τον ανταγωνισμό και είναι περίπου στα ίδια επίπεδα. Τέλος, στο μπροστά μέρος, στο κέντρο της οθόνης μας, υπάρχει η selfie κάμερα των 32 MP, η οποία είναι εντάξει στις περισσότερες φωτογραφίες, βέβαια και εδώ δεν καταφέρνει να εντυπωσιάσει, αλλά προσφέρει πάντα ένα πάρα πολύ αξιόλογο αποτέλεσμα στον τομέα της selfie φωτογραφίας. Φυσικά για φωτογραφίες για να τις προσθέσετε στα social media πραγματικά κάνει μια εξαιρετική δουλειά. Ο χρωματικός τόνος του δέρματος είναι σε πολύ καλό σημείο, ίσως κάποια χαρακτηριστικά του προσώπου να φαίνονται λίγο πιο απαλά, αλλά αυτό είναι λεπτομέρεια. Σε λήψεις φυσικά με χαμηλό φωτισμό παρατηρούμε ότι υπάρχει λίγο περισσότερος θόρυβος και χάνονται κάπως οι λεπτομέρειες, αλλά και αυτό είναι απόλυτα αναμενόμενο. Βέβαια, θα προτιμούσα να έχουμε λίγο καλύτερα αποτελέσματα από τη selfie κάμερα, μιας και μιλάμε και για μια συσκευή επίπεδου ναυαρχίδας και είναι απόλυτα αναμενόμενο να περιμένουμε λίγο περισσότερα πράγματα σε όλους τους τομείς. Τέλος, το Xiaomi 15 Ultra στην global έκδοσή του τροφοδοτείται από μια μπαταρία 5410 mAh τύπου Silicon Carbon. Είναι φυσικά μια ευπρόσδεκτη αύξηση σε σχέση με την χωρητικότητα των 5.000 mAh του προηγούμενου μοντέλου, αν και πολλά από τα σημαντικά μοντέλα του τρέχοντος έτους έχουν ακόμη περισσότερα mAh, αλλά σίγουρα αυτή η αύξηση είναι πάντα ευπρόσδεκτη. Στις δοκιμές μου και όσο διάστημα το είχα στα χέρια μου, το 15 Ultra παρουσίασε αξιοσημείωτη βελτίωση σε σχέση με τα αποτελέσματα της προηγούμενης συσκευής σε όλα τα επίπεδα, αν και σε μερικούς τομείς παραμένει λίγο κάτω από τον ανταγωνισμό. Να σας πω ότι τουλάχιστον σε καθημερινή χρήση έχει μια πολύ καλή διαχείριση της μπαταρίας. Στον τομέα του gaming παρατήρησα ότι υπάρχει μια λίγο πιο γρήγορη πτώση σε σχέση με άλλες συσκευές που έχω δει το 2025. Αλλά εδώ νομίζω ότι οφείλεται και στην εξαιρετική οθόνη του, η οποία όπως και να το κάνουμε είναι λίγο πιο ενεργοβόρα. Γι' αυτό και όταν παίζουμε παιχνίδια που ανεβαίνουν και τα Hz, καταναλώνει περισσότερη ενέργεια.
Τώρα, στον τομέα της φόρτισης, όπως σας είπα, δεν υπάρχει φορτιστής μέσα στη συσκευασία, οπότε καλό θα ήταν να προμηθευτείτε έναν συμβατό φορτιστή Xiaomi 90W, αν δεν έχετε ήδη κάποιον στο σπίτι σας. Το 15 Ultra υποστηρίζει 90W ενσύρματη φόρτιση και η συσκευή μπορεί να φορτίσει από το 1 στο 100% σε περίπου 55 λεπτά. Επίσης, έρχεται με 80W ασύρματη φόρτιση και μπορεί να φορτίσει από το 1 στο 100% σε λίγο πάνω από μία ώρα. Και οι 2 χρόνια αυτή η φόρτιση είναι αρκετά καλή και πολλές φορές είναι και πάνω από τον ανταγωνισμό της κατηγορίας, καθώς υπάρχουν συσκευές που φορτίζουν με πολύ λιγότερα watt. Αυτό λοιπόν, φίλες και φίλοι, ήταν το Xiaomi 15 Ultra. Αυτή ήταν η άποψή μου. Νομίζω ότι είναι μία από τις πιο ολοκληρωμένες και από τις καλύτερες συσκευές που θα δούμε για το 2025, αν και είναι ακόμα αρκετά νωρίς. Θεωρώ ότι τουλάχιστον στον τομέα της φωτογραφίας θα είναι μέχρι το τέλος του 2025 μία από τις κορυφαίες, αν όχι η κορυφαία συσκευή στον τομέα της φωτογραφίας. Αυτά λοιπόν από μένα. Αν σας άρεσε το βίντεο μπορείτε να κάνετε ένα like στο συγκεκριμένο βίντεο. Αν θέλετε να βλέπετε και άλλα βίντεο τεχνολογίας μπορείτε να κάνετε ένα follow. Και φυσικά αν έχετε οποιαδήποτε απορία και θέλετε να τη ρωτήσετε μπορείτε να τη γράψετε από κάτω στα σχόλια και με χαρά θα σας απαντήσω. Μέχρι την επόμενη φορά και μέχρι το επόμενο review, γεια σας.